26ο Greek Film Festival της Delphi Bank. Λοιπόν, να είμαστε πάλι το 26ο Greek Film Festival εδώ στη Μελβούρνη. Astor Theatre, εδώ είμαστε στο Paran, μαζί με το ρυθμό, καθώς θα απολαύσουμε και αρχή με το καλλιτικό στοιχείο του σινεμά. Εδώ με ελληνική κουλτούρα, ελληνική ψυχή, μια υπέροχη βραδιά θα αρχίσει. Ο κόσμος μαζεύεται, τι άλλο θέλουμε. Πρώτον, συγχαρητήρια στην κοινότητα της Μελβούρνης, συγχαρητήρια στην ελληνική παροικία, γιατί είναι ένας από τις οργανώσεις, σαν πρώην μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, ξέρω τι δουλειά χρειάζεται για να στηθεί κάτι τέτοιο. Συγχαρητήρια επίσης στην Delphi Bank για τη χορηγία της και συγχαρητήρια σε όλη την παροικία για την υποστήριξη. Και παιδιά, και συγχαρητήρια και σε εσάς που βρίσκεστε εδώ και το διαφημίζετε. 26ο Greek Film Festival. Αρχίζουμε πάλι ελληνική κουλτούρα και απολαμβάνουμε, Μπιλ μου, πώς έχει διαμορφωθεί η ελληνοαυστραλέζικη παροικία με την ελληνική κουλτούρα που έρχεται τώρα. Το καλλιτεχνικό κλπ. Συνεχώς. Μας ανανεώνει πρώτα, δεύτερον μας δίνει μια διαφορετική άποψη στον κόσμο και γενικά στα θέματα, και τρίτον μας δημιουργεί αυτή τη σχέση και την αγάπη με την πατρίδα, τη μητέρα πατρίδα μας. Όλα αυτά είναι σημαντικά και εύχομαι να υπάρχει μεγαλύτερο ρεύμα, διότι όλοι μας τελικά είμαστε πολίτες του κόσμου. Και τελικά είμαστε και Έλληνες όμως, Πρώτον αυτό. Αλλά και πολίτες του κόσμου, και αυτό δημιουργεί αυτή τη γέφυρα. Ακριβώς. Μπιλ μου, εύχομαι να έχουμε μια υπέροχη βραδιά, καθώς αρχίζει η 26η Ακόμα δεν αρχίσαμε το φεστιβάλ, έχουμε 2 εβδομάδες που θα παρουσιάσουμε ταινίες από την Ελλάδα, από την Αυστραλία, ντοκιμεντέρ, έχουμε το παιδικό φεστιβάλ επίσης. Δηλαδή αυτό το φεστιβάλ έχει κάτι για όλους μας και είναι ένα φεστιβάλ που ενώνει την παροικία μας, δείχνει το καλύτερο εαυτό μας, το κάνουμε συλλογικά σε όλη την Αυστραλία, που είναι σημαντικό, δηλαδή δεν υπάρχει ένα κομμάτι που εξαιρείται από αυτό το φεστιβάλ, και εύχομαι όλοι μας να συνεχίσουμε να το υποστηρίζουμε, το φεστιβάλ, την παροικία και την κοινότητά μας εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Μπιλ, για την αγάπη σου και την καλή σου καρδιά. Ωραία, όλα καλά. Άλλη μια εκδήλωση της παροικίας μας, της ελληνικής κοινότητας, η οποία για 26η φορά φαίνεται και δείχνει δείγματα ότι έχει γίνει πολύ καλή δουλειά. Εμείς είμαστε πάντα αρρωγοί και σπόνσορες οτιδήποτε γίνεται και έχει να κάνει με ελληνική παροικία. Και τα καλύτερα έρχονται, πιστεύω, γιατί βλέπω ότι γίνεται μια πολύ καλή δουλειά και εμείς από πίσω ακολουθούμε σαν εργάτες και να δουλεύουμε γι' αυτό. Εδώ είμαστε παρούλα με τον Πλάτωνα τον Δενεζάκη. Πλάτωνας και Πλάτωνας κανονικά. Από το κανάλι 31 και το πρόγραμμα. Καλησπέρα Μελβούρνη. Λοιπόν, το Καλησπέρα Μελβούρνη συναντιέται με τον Λί κάθε Σάββατο πρωί. Είμαστε πράγματι πολύ χαρούμενοι για μια ακόμη φορά στο 26ο Φεστιβάλ Κινηματογράφου. Ήρθαμε εδώ που όλος ο κόσμος στην πρεμιέρα, να προσκαλέσουμε και όλους και όλες εσάς να στηρίξετε το Φεστιβάλ Κινηματογράφου. Βέβαια, να στηρίξετε και τον ρυθμό, να στηρίξετε και το Καλησπέρα Μελβούρνη, να αλληλοστηριχτούμε. Χάρηκα πάρα πολύ. Να είσαι καλά, καλή αρχή, υπέροχο πρόγραμμα. Τις επόμενες 2 εβδομάδες εδώ θα είμαστε, τα λέμε. Ναι, τα λέμε. Η ψυχή πίσω από το Greek Film Festival, και όχι μόνο Greek Film Festival, many Greek organizations and plans and tell us about it. Για πες μας, τι γίνεται, πώς πάμε, πώς ξεκινήσαμε και φέτος με το Greek Film Festival. Σαν κάθε χρόνο δηλαδή γίνεται μια επιλογή τα έργα που υπάρχουν, γιατί δυστυχώς ο κινηματογράφος στην Ελλάδα τα τελευταία 10 με την κρίση, ξέρω εγώ, υπάρχει κάποια πίεση. Κάποια πίεση, αλλά πάλι βγαίνει πολύ καλό πρόγραμμα. Είμαστε περήφανοι για αυτό που δείχνουμε. Θα παίξουμε παραπάνω από 20 ταινίες φέτος και ταινίες από Αυστραλούς, Ελληνοαυστραλούς παραγωγούς, σαν τον Τσιλιμιδό, τον Αλκίνο του Τσιλιμιδό, την Ταβέρνα, που θα κλείσουμε το φέστιβαλ. Το έργο η Ταβέρνα. Η Ταβέρνα. Ναι, σωστά. Με την οποία θα κλείσουμε το φέστιβαλ. Έχουμε το φέστιβαλ κινηματογράφου των μαθητών, το οποίο κάθε χρόνο
καλά με παιδιά από σχολεία ελληνικά να μας δώσουν έργα μικρού, μικρό μήκους, και μετά έχουμε και το Short Film Festival, το οποίο φέτος έχει τα εγγένεια του, τα 10 χρόνια. Μπράβο. Και δείχνει τα καλύτερα έργα τα τελευταία 10 χρόνια. Ναι. Και έτσι είναι ένα festival σαν τα πολλά τα festival, τα οποία υπάρχει μεγάλη επιλογή για όποιος θέλει να έρθει, και από κομμωδίες σε πολλά και διάφορα, και όπως είπαμε είναι κάτι που περιμένουμε τώρα. Θα πουλήσουμε κάπου 6 με 7 χιλιάδες εισιτήρια στις επόμενες 10 μέρες. Ναι. Και πάλι γι' αυτό είμαστε πολύ ευχαριστημένοι και περήφανοι. Πάντως από ό,τι βλέπω το έργο δεν τελειώνει ποτέ. Συνέχεια θα κοιτάζουμε να αναζωογονήσουμε την ελληνοαυστραλέζικη κουλτούρα με ελληνική ψυχή που ανανεώνεται με τα έργα, με το καλλιτεχνικό, με το ψυχικό, και πάντα για το καλύτερο. Η κοινότητα οπωσδήποτε έχει αυτόν τον στόχο της. Ναι. Γι' αυτό χρηματοδοτεί το Film Festival, το Festival των Αντιπόδων που ξέρουμε στο London Street, και πολλά και διάφορα, τα οποία είναι ο κύριος στόχος της. Μπράβο. Με την εκπαίδευση είναι ο κύριος στόχος της κοινότητας, και γι' αυτό δουλεύουμε και εμείς όλοι, και νομίζω ότι πάμε καλά. Μέχρι στιγμής πάμε καλά. Οι δουλειές σας δεν πάνε απαρατήρητες. Είστε απίθανοι, καλή δουλειά, καλή πρόοδο και καλό φεστιβάλ για τις επόμενες 2 εβδομάδες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είχαμε τότε τα σκάνια βάμπη στα κοντά, ένα 80 με το ζόρι. Και πήγε να μπει και σφήνωσε. Εδώ είμαστε τώρα πάλι και έχουμε τον Στίβ Δημόπουλο. Λοιπόν, έχεις δει στα τελευταία χρόνια πως οι Ελληνοαυστραλοί έχουν διαμορφωθεί, όπως βλέπουμε περισσότερο ελληνική κουλτούρα που έρχεται στην Αυστραλία. Ναι. Και συνέχεια τώρα με καινούριες ταινίες τώρα στο Greek Film Festival, καινούριες ιδέες, καινούρια κουλτούρα, ανανεώνεται η ελληνοαυστραλέζικη ψυχή. Ναι, ακριβώς. Αυτό σας ευχαριστούμε για τη συμπαράστασή σας. Και πώς το βλέπεις εσύ? Και εγώ σας ευχαριστώ για την παροικία που δημιουργεί κάτι τέτοιο σπουδαίο. Αυτό με ευχαριστεί πάρα πολύ, γιατί νομίζω κάθε ομογένεια, όπου και να υπάρχει στον κόσμο, θα δημιουργήσει κάτι δικό της. Ναι. Δηλαδή ελληνικό, αλλά κάτι πως διαφορετικό. Οι Έλληνες της Αίγυπτος, οι Έλληνες της Γερμανίας, οι Έλληνες της Αυστραλίας. Κάτι διαφορετικό. Και θα είναι κάτι ωραίο. Πάλι με ελληνική ψυχή, όπως είπατε, αλλά κάτι λίγο διαφορετικό. Και αυτό νομίζω το έργο εδώ πέρα που κάνουμε με το Greek Film Festival, αλλά και με πολλά άλλα, με τα ελληνικά σχολεία εδώ πέρα, με τα festival. Είναι ελληνικά, αλλά είναι ελληνικά της Αυστραλίας. Είναι κάπως διαφορετικό έργο, και με ευχαριστεί πάρα πολύ, γιατί ο μόνος, νομίζω, μπορεί να διατηρήσουμε την κουλτούρα μας μόνο με αυτό το with that logic. Με αυτή τη λογική. Αλλιώς δεν γίνεται. Ναι. Όχι, πραγματικότητα. Κοίτα, και εγώ είμαι Ελληνοαυστραλός και εγώ είμαι γεννημένος εδώ πέρα. Σε καταλαβαίνω απολύτως. Και τα ελληνικά σου είναι. Κοίτα, κάναμε και κάτι χρονάκια στην Ελλάδα. Αλλά η πραγματικότητα είναι το ότι we live and breathe Greek Australia. Ακριβώς. Και εδώ είναι η καρδιά μας, και όσο βλέπουμε αυτή την ανανέωση, όλο και βλέπουμε την ανάπτυξη. Ναι, και να είμαστε σε τέτοιο ωραίο θέατρο, το Astor Theatre, που είναι πολύ φημισμένο για το Greek Film Festival, είναι πολύ όμορφο πράγμα. Και μιλάμε χρόνια. Δηλαδή το Astor έπαιζε ελληνικές ταινίες το 1970. Αλήθεια. Και θυμάμαι σαν παιδάκι να έχω έρθει εδώ πέρα να βλέπω ελληνικές ταινίες τότε. Στο Parade. Ναι, πράγματι. Οπότε εδώ είμαστε πάλι. Η ελληνική κουλτούρα συνεχίζεται. Ναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Μια υπέροχη βραδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Επισκεφτείτε την ιστοσελίδα greekfilmfestival.com.au για περισσότερες πληροφορίες και το πρόγραμμα του 26ου Ελληνικού Φεστιβάλ Κινηματογράφου της Delphi Bank.